Ξεκινάμε. Γεια σας και πάλι, διακοπές 2011. Για ακόμα μια φορά κάνουμε τον αρχαιολογικό μας τουρισμό και θα σας δείξουμε τα πιο απαράδεκτα πράγματα που υπάρχουν. Ντρέπομαι που είναι και χωριό μου, μέσα στον νομό Καβάλας. Έχουμε έρθει λοιπόν στο θέατρο του αρχαίου θέατρο του Φιλίππου, το οποίο ανακατασκευάστηκε από τους Ρωμαίους. Παίρνετε ένα πλάνο τώρα από την κάμερα. Και είμαστε μπροστά στη φυλακή του Αγίου Παύλου. Ο Άγιος Παύλος, όταν στην περιοδία που έκανε ως Απόστολος του Θεού και του Χριστού και όλα τα συναφή αυτά, είχε έρθει και στην Καβάλα, όπου ξαπόστασε σε ένα μέρος υπάρχει και μνημείο εκεί στο λιμάνι της Καβάλας. Και τώρα ήρθαμε εδώ στο θέατρο των Φιλίππων βόλτα να δούμε τον αρχαιολογικό χώρο και γυρνάγαμε στον αρχαιολογικό χώρο, δεν υπάρχει ούτε μία ταμπέλα. Μέμφθηκα το φύλακα κάποια στιγμή που τον βρήκαμε το μέσο του αρχαιολογικού χώρου και του είπα, τον ρωτήσαμε τι χρονολογίες είναι. Μου λέει από τους μας ηρωνεύτηκε, λέει από το όνομα, δεν το καταλαβαίνετε, λέει από τους Φιλίππους μας ηρωνεύτηκε ο βλάχος. Λέω δεν έχετε μια ταμπελίτσα. Πώς δεν έχουμε, λέει πηγαίνετε λέει, και εδώ στα 50 μέτρα λέει, που είναι η φυλακή του Απόστολου Παύλου. Για να δείτε λέει υπάρχει ταμπελίτσα. Ορίστε λοιπόν η ταμπελίτσα. Φυλακή Αγίου Παύλου. Δηλαδή μιλάμε, είναι ευκρινέστατη, έχω κάνει λάθος, με βλέπετε, έχω κάνει λάθος, βλέπετε είναι πάρα πολύ, δηλαδή τόσο μεγάλη, δηλαδή τη βλέπει όλος ο κόσμος. Βλέπει, μπορεί να ξέρει ο κόσμος ότι εδώ ήταν η φυλακή του Αγίου Παύλου, δηλαδή είναι εμφανές, θα έπρεπε να ντρεπόμαστε κύριε. Λυπάμαι, ένα έχω να σας πω, δεν θα το μακρηγορήσω, λυπάμαι για λογαριασμό σας.